Ο Παναθηναϊκός, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι μια μεγάλη οικογένεια πατριαρχική, της οποίας τα μέλη διέπονται υπό μιας ειδικής νοοτροπίας, συνδέονται, αλληλοεκτιμώνται, κινούνται και δρούν υπό μιαν λίαν ιδιότροπων σκέψεων. Εμείς οι οποίοι ζήσαμεν και ενδρώθημεν επί μίαν 40ετίαν μέσα εις αυτήν την περίεργον ατμόσφαιραν, αισθανόμεθα μίαν ενδόμηθον μεταξύ μας αγάπη, εκτίμηση, υποχρέωση. Όλοι έχουμε την γνώμη και την ακράδαντον πεποίθηση ότι ο Παναθηναϊκός είναι μια πραγματικά μεγάλη ιδέα που αποτελεί ένα μέρος του βίου μας που θα ζει πάντα. Τα μέλη, οι αθλητές, τα συμβούλια θα έρχονται, θα παρέρχονται και θα αντιπαρέρχονται. Ο Παναθηναϊκός όμως θα παραμένει επί γενεάς γενεών εις την αιωνιότητα.